μέσα σε 29 σελίδες, τις οποίες περιλαμβάνονται οι ανατριχιαστικές λεπτομέρειες των 7 φρικτών δολοφονιών που διέπραξε ο Νίκος Μεταξάς. Το μόνιμο κακουργιοδικείο Λευκωσίας αναλύει το σκεπτικό της απόφασης για επιβολή της πιο μεγάλης ποινής που επιβλήθηκε ποτέ. Τα 7 φορές ισόβια στον 35χρονο κατά συρροή δολοφόνο. Διέπραξε 7 φόνους σε διάστημα μικρότερο των 2 ετών. Οι 5 γυναίκες ήρθαν για να εργαστούν και αντεαυτού βρήκαν τον θάνατο με τον πιο βασανιστικό τρόπο. Και αναφέρεται στις τυχερές δολοφονίες των 2 παιδιών. Δεν δίστασε να φωνεύσει και τις 2 ανήλικες θυγατέρες των 2 από τα πιο πάνω θύματα, στερώντας όλον το πιο πολύτιμο αγαθό. Τη ζωή. Αίσθηση προκαλεί και η αποκάλυψη ότι η Λίβια και η 8χρονη κόρη της δολοφονήθηκαν τελικά στο σπίτι τους στη Λευκωσία. Η απόφαση κόλαφος δόθηκε το απόγευμα στη δημοσιότητα με το δικαστήριο να εξηγεί το λόγο της επιβολής 5 διαδοχικών ποινών. Επιδόθηκε σε εκστρατεία φόνων ανυπεράσπιστων γυναικών. Επιβάλλεται η επιβολή διαδοχικών ποινών. Πρόκειται για την πιο βαριά ποινή που επιβλήθηκε ποτέ μετά την κατάργηση της θανατικής ποινής, ανέφερε ο αρχηγός αστυνομίας. Θεωρώ ως ελάχιστο δείγμα γραφής της άμεσης αντίδρασής μας το γεγονός ότι ο στιγερός εγκληματίας που αφαίρεσε τη ζωή 7 ανυπεράσπιστων γυναικών και παιδιών αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη φυλακή. Ο Κύπρος Μιχαηλίδης υποστήριξε ότι η εικόνα της αστυνομίας που πλήγηκε από αυτή την υπόθεση αδικεί την πλειοψηφία των μελών της δύναμης.